Μερικά στοιχεία για την μελισσοκομεία γενικά είναι τα πιο πρόσφατα στοιχεία, 12 κλπ. Δεν είναι και τόσο παλιά. Αυτή τη στιγμή έχουμε 1.680.000 μελίσια στην Ελλάδα, λίγο παραπάνω αυτό, και κάθε χρόνο αυξάνεται. Με πυκνότητα 12,4 μελίσια ανά τετραγωνικό χιλιόμετρο. Όσο και να έψαξα, δεν βρήκα άλλη χώρα τόσο πυκνοκατοικημένη σε μελίσια στον κόσμο. Είπα κάτι για την Ιάβα, αλλά κάτι στοιχεία δεν μου λένε το ίδιο. Βέβαια, εκεί στις τροπικές χώρες, αν έχετε πάει και ζήσετε λίγο στη ζούγκλα, σε κάθε δέντρο έχει και μέλισσα. Δεν μπορούμε να μετρηθούμε όμως αυτά. Η επαγγελματική μελισσοκομεία όπως είναι στην Ελλάδα έχει την πιο πυκνούς αριθμούς. Και αυτό είναι όχι πάντοτε καλό, διότι η πυκνή κατάσταση δημιουργεί και μετάδοση ασθενειών και έλλειψη ανταγωνισμό σε μερικές περιοχές και μερικές εποχές. Γύρω στις 20.000 οικογένειες, 22.000 ασχολούνται με τη μελισσοκομεία. Ερασιτεχνικά αλλά και επαγγελματικά. Περίπου το 5% είναι αποκλειστική απασχόληση με πολλά μελίσια. Παράγονται κατά μέσον όρο 15.000 τόνοι μέλι το χρόνο. Και το 60% της ελληνικής παραγωγής είναι από μελιτώματα. Έλατο, πεύκο και κάποιες βελανίγες. Άλλοι αναφέρουν περισσότερο. Δεν νομίζω όμως, γιατί τα ανθόμενα είναι πάρα πολλά, γιατί αν τα θρήσεις σε ανθόμενα, βαμβάκια και λοιπά, δεν βγαίνει 100%. Η κατανομή των μονάδων στην Ελλάδα είναι αυτή που βλέπετε. Περίπου ίδια σε όλη την Ελλάδα. Απλώς η Πελοπόννησο είναι η Δυτική, η Μακεδονία είναι πολύ μεγαλύτερο ποσοστό, γιατί είναι και πολύ μεγαλύτερη έκταση. Το αντίστοιχο περίπου είναι και ο αριθμός των μελισσιών. Με πρώτη περιοχή, πρώτο διαμέρισμα η Μακεδονία. Αλλά σε πυκνότητα υπερβαίνει η Κρήτη τις περισσότερες περιοχές, έχει φτάσει στα 27 μελίσια ανά τετραγωνικό χιλιόμετρο. Πολύ πυκνά, και αυτό βέβαια ξεπερνά πλέον τα λογικά όρια και αρχίζουν τα προβλήματα. Με ασθένειες και με ανταγωνισμό και καυγάδες. Η Ελλάδα είναι δεύτερη στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε αριθμό μελισσιών. Εδώ το 2007 ήταν 1,5 εκατομμύριο, τώρα έχει αυξηθεί περισσότερο. Πρώτη Ισπανία με περίπου 2,5 εκατομμύρια, 2.400, περίπου όσα αυτά που έχει και η Αμερική, που είναι τεράστια χώρα σε σχέση με την Ισπανία. Σαν πυκνότητα είμαστε πρώτοι, έχει φτάσει στα 12,4 αυτή τη στιγμή, θα το δούμε σε λίγο, και ακολουθεί η Ουγγαρία και μετά η Σλοβενία. Και όσο πιο βόρεια πάτε χώρες, Νορβηγία, Ιρλανδία, είναι ελάχιστο. Γι' αυτό και δεν τους ενδιαφέρει. Και οι αποφάσεις που παίρνουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση τις παίρνουν ερήμην των χωρών όπως η Ελλάδα, η Ιταλία, η Ισπανία και η Γαλλία. Γι' αυτό και πρέπει κάποια στιγμή αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις να ρωτάνε και τους άμεσα ενδιαφερόμενους όπως είναι και εμάς, στις νότιες περιοχές. Στον κόσμο η Ασία είναι η πρώτη με 36%, Ευρώπη και Αμερική περίπου το ίδιο, η Αφρική 12%, αλλά δεν έχουν μετρήσει τα μελίσια που είναι μέσα στα δάση. Εκεί θα ήταν πολύ διαφορετικός ο αριθμός. Και κάποια πιο συγκεκριμένα νούμερα. Το 2003 είχαμε 1.380.000 όπως είναι καταγεγραμμένα με τα μελισσοκομικά βιάρια, που τώρα έχουμε αντίστοιχα και το ε1 της εφορία. Το 2007 αυξήθηκε για 1,5 εκατομμύριο και βλέπετε ότι αυξάνεται και η πυκνότητα. Και φτάσαμε το 2012, σύμφωνα με επίσημα στοιχεία, στο τέλος του Δεκέμβρη, από στοιχεία που τα είχε το Υπουργείο Γεωργίας και τα κάναμε στατιστική ανάλυση, 1.638.000 με 12,4 μελίσια ανά τετραγωνικό χιλιόμετρο. Βλέπετε κάθε χρόνο έχουμε αύξηση περίπου 3%. Πολλοί που παρακολουθούν λέει έχουμε απώλειες μελισσών, κατάρρευση, καταστρεφόμαστε, μειώνουν τα μελίσια. Τα στοιχεία δείχνουν ότι έχουμε αύξηση κατά 3%.
Και οι απώλειες που έχουν η κατάρρευση των μελισσών στην Αμερική, στην Ισπανία και Γερμανία από το σύνολο κατάρρευσης δεν έχουν καμιά σχέση με τις δικές μας απώλειες. Δεν έχουμε εμείς το σύνολο κατάρρευσης στην Ελλάδα ακόμα. Και θα πω σε λίγο μετά γιατί. Επομένως, οι απώλειες είναι από κακούς χειρισμούς το χειμώνα και κακή διατροφή και κακές βασίλειες. Το 2012 η παραγωγή ήταν 14.300 τόνους, εισαγωγές 1.970 τόνοι, εξαγωγές 834 τόνοι με μέση τιμή παραγωγού 6 ευρώ. Έτσι. Δηλαδή η Ελλάδα είναι ελληματική σε μέλη. Δεν της φτάνει. Μα είναι δυνατόν τόσα μελίσια να μας φτάνει 10 εκατομμύρια πληθυσμός. Και όμως μια εξήγηση δίνει. Η μέση κατανάλωση μελιού κατά κεφαλή, δηλαδή κάθε Έλληνας τρώει το χρόνο 1.700 γραμμάρια. Που η Αμερική που θεωρείται προοδεμένη 400 γραμμάρια. Η Ινδία 50 γραμμάρια το χρόνο. Είμαστε καλοφαγάδες, το ξέρετε. Αυτό δεν είναι κακό. Δεν τρώμε προϊόντα ποιότητας. Γι' αυτό και δεν μας φτάνει. Διότι έχουμε μεγάλη κατανάλωση. Και βέβαια οι 1.700 τόνοι, 1.900 τόνοι μπαίνουν μέσα και ονομάζονται ελληνικά μέλη. Τα μέλια τα οποία έχουμε στην Ελλάδα είναι πάρα πολλά. Όμως οι αμυγές κατηγορίες που έχουν μελετηθεί και έχουν ταυτοποιηθεί είναι αυτές οι 8. 2 μελιτώματα έχουν μελετηθεί καλά και έχουμε τη δυνατότητα να δίνουμε τις προδιαγραφές με όλες τις λεπτομέρειες. Πεύκο κέρατο, θυμαριού, καστανιάς, πορτοκαλιάς, τυρίκης, βαδρατίου και ηλίαδου. Και αυτά διδάσκω και στους φοιτητές μου ποιες είναι οι προδιαγραφές και γιατί όταν λέμε ότι αυτό είναι πορτοκαλιάς, τι συμβαίνει μετά από ένα μήνα μέσα στο βάζο. Κρυσταλλώσει. Δεν μπορείς να έχεις μέλι θυμαρίσιο καθαρό που αργεί να κρυσταλλώσει 9-10 μήνες και αμέσως τον επόμενο να κρυσταλλώσει γιατί δεν είναι θυμαριού. Είναι μείγμα ανθόμενο. Δεν είναι κακό πράγμα, αλλά να λες την αλήθεια το τι δίνει. Έχουμε βαμβάκι που φτάνει στις 3.000 τόνους το χρόνο πολλές φορές. Βασιλικό πρωτό είναι μια παραγωγή με ένα ακριβό προϊόν και αυτή τη στιγμή έχουμε 500 με 600 κιλά βασιλικός πρωτός στον χρόνο παράγεται. Σύμφωνα και με τον Πανελλήνιο Σύνδεσμο των παραγωγών βασιλικού πρωτού και βασιλισσών. Και διακινούνται στην Ελλάδα πάνω από 15 τόνοι ελληνικός βασιλικός πρωτός. Αυτά είναι τα ελληνικά θαύματα. Διότι έρχονται μέλια βασιλική πρωτή ξένοι και βαφτίζονται ελληνικοί. Διότι είναι πολύ ακριβό ποσοστό υλικό, το κακό δεν είναι ακριβό μόνο. Είναι και αλλοιωμένο γιατί έρχεται τόσο μετά από 10 μέρες στην Ελλάδα, στην εργασία του και έχει αλλοιωθεί εντελώς και είναι άχρηστος πλέον. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα και δεν υπάρχουν τρεις απάτες. Διότι αγοράζουν $18 το κιλό το βασιλικό πρωτό Κίνα, το φέρνουν οι εισαγωγείς με $70 το κιλό, 70 στην εισαγωγή, πληρώνουν τα τέλη εκτιμισμού, τα δίνουν ως ελληνικό βασιλικό πρωτό και από εκεί διανέμεται σε μεγάλους παραγωγούς ή μεγάλους άλλους έμπορους και πουλιέται με 2.000 ευρώ το κιλό. Ένα κέρδος 1.400%. Εδώ έχουμε τρεις απάτες. Υπερβολικό κέρδος είναι πτέσμα. Ελληνοποίηση είναι κακούργημα. Και η ψυχολογική απάτη, πας σε ένα φαρμακείο να πάρεις, του λες θέλω φρέσκο ελληνικό βασιλικό πρωτό, σου δίνει ορίστε ένα ελληνικό βασιλικό πρωτό που δεν είναι ελληνικός, είναι αλλοιωμένος, ξένος, το πληρώνει για 1.000 ευρώ το κιλό και σε εξαπατάει και δεν σου κάνει. Είναι η ψυχολογική απάτη η χειρότερη από όλα. Μην πω παραπάνω. Ναι. Είναι. Ορίστε. Δεν πειράζει. Τα είπα μια φορά σε μια εφημερίδα και με κάνει στους εγγελές και λέει αυτά που γράφει τα πιστεύεις. Λέω, κατέθεσε τα ενόρμα. Κατέθεσε. Λέει τώρα θα μας πεις ποιοι το κάνουν αυτό. Λέω πάτσε τα φαρμακεία, δεν τους ανθρώπου. Και μετά μου λέει δεν βρήκαμε. Λέει, του λέω μισή μας λέω. Ή πρόβλημα έχει η δική σας υπηρεσία ή είναι και αυτή διαφθαρμένη. Λέει, θα σε βάλω φυλακή. Λέω, βάλει μαλαγό, θα βγω στα κανάλια, θα δεις τι γίνεται. Διότι γίνεται αυτό το πράγμα. Διότι ό,τι πιο ακριβό υλικό υπάρχει, τόσο πιο μεγάλη οθεία. Είτε είναι χρυσός, είτε είναι ναρκωτικά, είτε είναι διαμάντια, είτε είναι βασικός πρωτός. Ό,τι είναι πιο πολύτιμο, εκεί παίρνει και πιο μεγάλη οθεία. Τι να σου κάνει, στο σαλό της Μυδικής μας να βάλει την οθεία. Δεν γίνεται, αυτό φαίνεται κιόλας. Τα προϊόντα της μέλισσας είναι 6. 3 προϊόντα τα φέρνει η μέλισσα όπως είναι
μέσα στην Κυψέλη με μια τροποποίηση, η πρόπολη όπως την φέρνει έτσι την βάζει, η γύρι μια μικρή προσθήκη ενζύμων και βιταμινών, καθώς και το μέλι με τροποποίηση. Τα τρία άλλα προϊόντα όμως τα παράγει από το σώμα της εξ ολοκλήρου πολύ διαφορετικά από ό,τι η πρώτη. Το κερί τρώει μέλι και γύρι και στους θεογόνους θα δεν βγάλει κερί, πολύ διαφορετική σύσταση του μελιού και θέλει 8,5 με 10 κιλά μέλι να καταναλώσει και να παράξει 1 κιλό κερί. Βασιλικός ποτός τρώει γύρι, μέλι και στους υποφαρικούς αδένες παράγει το γάλα των μελισσών μηνιαίες εργάτες που είναι εντελώς διαφορετική σύσταση και το δηλητήριο που είναι εντελώς διαφορετικό, ένα διαδιές υλικό με 160 περίπου διαφορετικές ουσίες μέσα. Εδώ έχουμε τρεις πρωτιές στη μελισσοκομεία. Πρώτο, η γύρι είναι η πιο πλούσια ουσία στη φύση σε βιταμίνες, ένζημα και σχετικά πρωτεΐνες φυτικής προέλευσης υλικό. Δεν υπάρχει άλλο φυτικής προέλευσης τόσο πλούσιο σε τέτοια συστατικά. Η πρόπολη είναι το πιο πλούσιο σε φαρμακευτικές ιδιότητες υλικό στη φύση. Και ο βασιλικός πρωτός, η πιο πλούσια ζωικής προέλευσης τροφή σε βιταμίνες, ένζημα και αρκετές πρωτεΐνες. Τρεις πρωτιές στη μέλισσα μας. Η μεγαλύτερη όμως ωφέλεια που έχει ο άνθρωπος από τη μέλισσα είναι η επικονίαση. Τρία ιδρύματα στην Ευρώπη, δύο της Γαλλίας, Σιαναλές και Ίνρα, και το ΙΓΕΒΖ της Γερμανίας, είχαν κάνει μια σπουδαία μελέτη και είπαν ότι η συμβολή των εντόμων και κυρίως της μέλισσας το 2005 σε ένα συνέδριο ήταν αξίας 153 δισεκατομμύρια ευρώ εξαιτίας της μέλισσας, κύριε, που συνεπάγεται, που είναι ισοδύναμο στο 9,5% της παγκόσμιας γεωργικής παραγωγής. Δηλαδή, αν δεν είχαμε τη μέλισσα, το 10% περίπου της παγκόσμιας γεωργικής παραγωγής δεν θα υπήρχε. Πολύ μεγάλη διαφορά και πολύ μεγάλη πείνα δεν. Εξαιτίας γι' αυτό και τη μέλισσα δεν τη θέλουν για τα προϊόντα, είναι ελάχιστα. Η αξία της επικονίας είναι πάνω από 150 φορές πιο μεγάλη από όλα τα παραγωγής. Γι' αυτό και προσθέτω τη μέλισσα στην βιοποικιλότητα του συστήματος και στην αύξηση της παραγωγής που υπάρχει. Και το ξέρουμε όλοι καλά, γι' αυτό η Ελλάδα δεν έχει πρόβλημα με την επικονίαση. Είναι παντού μέλισσα. Πάτε στην Αμερική όμως, που μόνο η Καλιφόρνια θέλει 2,5 εκατομμύρια μελίσια για επικονίαση της αμυγδαλιάς και έρχονται κατά χιλιάδες τα μελίσια εκεί πέρα, με αποτέλεσμα κάθε παραγωγός να πληρώνει με συμβόλαιο $120-130 κατά Κυψέλη ενίκιο για να πάνε μελισσοκόμες στην αμυγδαλιά να επικονιάσουν τα αμύγδαλα. Αλλιώς παραγωγή σχεδόν μηδέν. Και εκεί καταλαβαίνουν να ξέρει και την προστατεύουν σαν τα μάτια. Και εμείς δεν πάμε πίσω, μια χαρά πάμε δηλαδή, αλλά όχι πάμε. Και φυσικά, εκτός από την ποσότητα και η ποιότητα της παραγωγής που γίνεται από τα διάφορα φρούτα, λαχανικά κλπ. Που συμβάλλει μέσα. Πόσα είναι τα είδη, όσα είναι τα είδη των φυτών και οι συνδυασμοί αυτοί. Δεν θα βρείτε μέλι 100% καθαρό από ένα φυτό. Το χρώμα ποικίλει από άσπρο έως μαύρο. Υπάρχει το καθαρό της ακακίας που είναι ένα λευκό σαν νερό, ελαφρά πρασινίζει, και το μαύρο του πολυκόμου που είναι εντελώς μαύρο. Κάθε ένα έχει την αξία. Ποιο μένει το καλύτερο? Εδώ είναι πολύ μεγάλη συζήτηση. Απλώς ότι μέλι το οποίο παράγεται την Κυψέλη και συσκευάζεται, τυποποιείται, δεν λέμε τη λέξη, δεν αναφέρουμε τη λέξη επεξεργασία, λέμε τυποποίηση ή συσκευασία του μελιού με απλούς ήπιους τρόπους. Αυτό είναι από την παραγωγή κατευθείαν είναι μέλι. Θα μου πεις, μα το μέλι του είναι διαφορετικό από τα άλλα. Αυτό έχει σχέση με το φυτό που έρχεται. Και όλα τα γούστα του ανθρώπου δεν είναι τα ίδια. Όμως, μια εταιρεία που συσκευάζει μέλι δεν μπορεί τη μια χρονιά έχει μόνο πέφτει την άλλη, γιατί πρέπει να γίνει σταθερό χρώμα, γεύσεις στο μέλι. Γι' αυτό κάνει τις αναμίκτες που είναι εντελώς νόμιμο και αποδεκτό. Φτάνει τις πρώτες ύλες, τα μέλη που θα συσκευάσει να είναι τα σωστά. Δεν μπορείς να πάρεις μέλι αλλοιωμένο ή ταλαιπωρημένο με κάποιο τρόπο και να βάζεις ένα μείγμα άριστο.
Ένας ζαχαροπλάστης κάνει άριστα αγγλικά γιατί χρησιμοποιεί αγνά υλικά. Έτσι είναι και η συσκευασία. Η τυποποίηση είναι πολύ σημαντική όταν πληρούνται υποδιαγραφές. Γι' αυτό και ένα τυποποιητήριο σύγχρονο, το οποίο θα σας τα πούνε και όχι οι ειδικοί απλώς μόνο, αλλά και αυτοί που δουλεύουν στην πράξη αυτή, τι προσέχουν με τις προδιαγραφές που έχει θέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση με τα ISO και τα HACCP. Το μέλλον συνδυάζεται με όλα. Εδώ είναι το σήμα κατά το εργαστήριο μας. Έχουμε μέλι και σιδηροτροφία και παραγωγή μόνο. Το πιο... Αυτό είναι πολύ υποδιέστερο, δεν έχει τόσο αντιεξαιρετικά όσο το μόνο. Το α και το ω της μιας κυψέλης, η αρχή και το τέλος της πρόοδου μιας κυψέλης και της μετσοκούνας είναι η βασίλισσα. Η βασίλισσα είναι η ευλογία και η κατάρα μιας κυψέλης. Έχεις καλή βασίλισσα, πας άριστα και προοδεύεις. Έχεις μια κακή βασίλισσα, όλα πάνε κατά διαβόλου. Όλα πάνε, γιατί από εκεί ξεκινάει. Γι' αυτό και πρέπει ο μεσοκόμος να διατηρήσει τα μελίσσια βασίλισσες άριστες και καλής ποιότητας. Και νέες. Τι σημαίνει στην Ελλάδα? Υπολογίζεται, πάλι από στοιχεία διαφόρων φορέων, ότι παράγονται στην Ελλάδα επαγγελματικά 80 με 100.000 βασίλισσες από επαγγελματίες. Και οι ανάγκες για την Ελλάδα είναι τουλάχιστον 800.000 βασίλισσες που συνδυούνται συναλλαγές. Υπάρχει μεγάλο έλλειμμα. Βέβαια, οι περισσότεροι μεσοκόμοι από μόνοι τους κάνουν αντικατάσταση ή συνουργίες κλπ. Και εκεί γίνεται λίγο, χάνεται ο αριθμός και η διαδικασία. Όμως, όσο πιο συστηματικά γίνει η βασιλοτροφία και επιλογή με καλές ποιότητες βασίλισσες, τόσο πιο καλή πρόοδο και πιο καλή παραγωγή θα έχει. Λοιπόν, το μεγάλο πρόβλημα δεν είναι μόνο ότι βγάζουμε μόνο βασίλισσες από τα δικά τους αγαλίσια. Αυτό μπορεί να γίνει είτε με βασιλικά και μιας δημιουργίας, που είναι κακό γιατί αυξάνει τις δημιουργίες συνεχώς και έχεις πρόβλημα διονύσεις το ίδιο υλικό, είτε με βασιλικά και αντικατάσταση, που αν έχεις καλή βασίλισσα θα βγάλεις άλλες βασίλισσες, ή με το συστηματικό τρόπο. Το μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή στα περισσότερα μέρη της Ελλάδας, κυρίως στην κεντρική και νότια Ελλάδα, στα νησιά μας, είναι ότι γίνονται εισαγωγές βασιλισσών εξέλεκτες και θα πάτε στα καφενεία των ελληνικών νησιών και καθόνται, εγώ έφερα φέτος 20 βασίλισσες Καυκάσης, 20 μπάρκας. Και το κακό συνεχίζει. Και πολλές φορές το λέω, εγώ φέτος είμαι της μπάρκας. Πέρυσι ήρθα καρμελική, θα πάω του χρόνου, θα φέρω και Καυκάσης. Και τώρα το έχεις κάνει το μεσοκούνιο σου, παρακαλώ κατσίκι. Γιατί λέει, είναι καινούργιο υλικό, πρέπει να αλλάζει. Λέω, το ντόπιο υλικό σε κάθε ζώο και κάθε φυτό είναι προσαρμοσμένο στις ελληνικές συνθήκες. Άρα, ελληνικούς πληθυσμούς παίρνουμε, τους βελτιώνουμε, κάνουμε αναπαραγωγή βασιλισσών με αυτές τις βασίλισσες και το καλύτερο υλικό είναι αυτό που είναι προσαρμοσμένο. Και το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι πάτε σε πολλά νησιά μεγάλα κυρίως, έχει θερήσει την οζεμίαση, γιατί δεν μπορώ να ελέγξω πλέον, γιατί οι βασίλισσες της Γερμανίας, η μαύρη μέλης ή του Κάφκασου, δεν είναι προσαρμοσμένοι στην Κρήτη να αντιμετωπίσει την ελληνική σφίγγα εκεί πέρα. Με αποτέλεσμα να έχουν πολλά προβλήματα. Και η νοζεμίαση, η οποία είναι πολύ σοβαρό πρόβλημα και πάει να γίνει το κυριότερο πρόβλημα. Μακεδονική μέληση. Έχουμε στην κεντρική νότια Ελλάδα, είχαμε και κρόπια παιδική, η οποία τώρα έχει χαθεί. Έχει γίνει βρετισμός, βασταντευτεί και δύσκολα βρίσκει καλή στην Ελλάδα. Γι' αυτό και το Υπουργείο Γεωργίας έχει δώσει 2 προγράμματα για την διατήρηση της μακεδονικής μέλησης και της κεκρόπιας, αν δεν τη βρούμε. Προς το παρόν γίνονται πολλές προσπάθειες, φτάνουμε σε κάποιες που έχουν στην Ελλάδα, αλλά δεν είναι καθαρές πλέον στην υπόλοιπη Ελλάδα. Αυτή η μακεδονική φυγή, καθαρό είναι, και αυτή το ίδιο. Έχει αποχρώσεις, αλλά με DNA και με απορριμματικά μπορεί να το ξεπεράσει. Αυτή είναι η αλήθεια. Καμιά σχέση δεν είναι οι ελληνικές αυτές. Και ειδικός τόπος θέλει μέλησες προσαρμοσμένες στις δικές της φυλές. Υπάρχουν τώρα διάφορα προβλήματα επιγραμματικά και τι πρέπει να κάνουμε. Είναι 3-4 προβλήματα που δεν τα έχει Ελλάδα. Είναι το σύνδρομο κατάρρευσης των μελισσών. Υπάρχει στην Αμερική, έχει βρεθεί στην Ισπανία και τη Γερμανία και τι γίνεται?
έχεις 20-30.000 μέλισσες να κυψέλει και μέσα σε μια εβδομάδα χάνονται, μένει η βασίλισσα με 200 μέλισσες και δεν ξέρουν οι μέλισσες που πήγαν. Αυτό είναι πολλά τα αίτια και πιστεύω το κυριότερο είναι τα γενετικά τροποποιημένα φυτά. Είναι βαρβική ακαρίες, η νοζεμίες, η καινούργια, η κακή διατροφή, τα εντομοκτώνα, όλα αυτά. Ένα πολύ χαρμάνι, δύσκολο κοκτέιλ επικίνδυνο που δημιουργεί προβλήματα. Απεγνωσμένοι μελισσοκόμοι ψάχνουν για μέλισσα. Γεμάτο μέλια, γεμάτο γόνο, καθόλου μέλισσα. Και βέβαια ο γόνος απίζει μετά και όλα αυτά. Σε ποιες περιοχές στην Αμερική υπάρχει? Εκεί που καλλιεργούνται και μεγάλες εκτάσεις με γενετικά τροποποιημένα φυτά, τα μεταλλαγμένα. Συσχέτιση είναι, αλλά δεν ξέρω μένα. Υπάρχουν και πολλές εργασίες που ευθύνουν, δίνουν το έντυπο της στα γενετικά τροποποιημένα. Η καινούργια νοζεμίαση, η νοζέμα σεράνη, έχει προκαλέσει πρόβλημα. Είναι πιο επικίνδυνη και θέλει πιο πολύ κόπο και ελπίζουμε με σωστή βασιλοτροφία να υπερπηδηθούν τα προβλήματα. Διότι μια επιλογή από καθαρά μελίσια ανθεκτικά αντιμετωπίζει το πρόβλημα χωρίς φάρμακα και καθώς πολλαπλασιάζουν τα μελίσια, μειώνει και το πρόβλημα. Η βαρβαϊκή ακαρίες είναι πρόβλημα μεγάλο, θα πρέπει με σωστούς χειρισμούς να αντιμετωπιστούν. Εδώ έχουμε στο κέντρο τη μαμά, επάνω την κόρη και κάτω τον γιο, σε ένα μικρό. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο το γνωρίζουμε με μελισσοκόμοι, πρέπει όμως όχι μόνο με φάρμακα και με άλλους χειρισμούς να διατηρούν μελίσια και υπάρχουν και ενδείξεις ότι μελίσια μπορούν να δώσουν καλούς πληθυσμούς και απόδοση παρόλο που θα έχουν και λίγη βαρβαϊκή ακαρίες. Οι σφίκες, οι κόκκινοι και οι κίτρινοι είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα, κυρίως στην κεντρική και νοτιοανατολική. Όσοι ζουν στα νησιά το έχουν ζήσει και το έχουν επιβιώσει με πολύ έντονο τρόπο. Και τελευταία υπάρχει και το μικρό σκαθάρι της Κυψέλης, το οποίο είναι αυτόχθονο της υποσαχάριας Αφρικής. Το 2002 είναι υποχρεωτικό δήλωσης ευθύμα τούμητα. Να πως είναι το προνήθι, 5 χιλιοστά. Μεγάλο, είναι δηλαδή ένα τρίτο της μέλισσας. Μεγάλο, φαίνεται μεταξύ των μελισσών, τα αυγά τους κατά δεκάδες σε συστάδες στα δεμάνα. Και το 1900 πήγε στην Αμερική, από τη Σαχάρα με ένα κοντέινερ φρούτα, στην Αυστραλία, έχει έρθει στην Αίγυπτο. Και τελευταία, το Σεπτέμβριο του 2014, βρέθηκε στην Καλαβρία, είναι το νότιο μέρος της Ιταλίας, και σε μια ζώνη 20 χιλιόμετρα την έχουν εντοπίσει και έχουν κάνει ένα γύρο 100 χιλιόμετρα σαν ζώνη ασφαλής να μην μετακινηθούν. Τελευταία που ο υπεύθυνος της Ιταλίας που είχε μιλήσει ένα συνέδριο εδώ στην Ελλάδα ισχυρίζεται ότι είναι εκεί πέρα. Άλλοι είναι ότι έχει πάει και στα υπόλοιπα μέρη της Ιταλίας. Και επίσης, οι Ιταλοί βασιλοτρόφοι θέλησαν με ιταλικές μέλισσες να παράξουν βασίλισσες στην Μάλτα, να τα δουν σε άλλο μέρο του κόσμου. Ξεσηκώθηκαν οι Μαλτέζοι και μόνο που δεν τους σκότωσαν. Αναφέρεται ότι έχει γίνει και κάποια συνεργασία, αλλά δεν αποδείχθηκε εντελώς, ότι στη Βόρεια Κύπρο, στην κατεχόμενη, προσπαθούν να κάνουν κέντρο βασιλοτροφίας στην Βόρεια Κύπρο, οι Ιταλικές μέλισσες να δουν στον υπόλοιπο κόσμο. Βέβαια, η Κύπρος έχει αναστατωθεί. Την επόμενη Τρίτη που θα είμαι εκεί πέρα, θα πάω να το ερευνήσουμε και θα πάω και στα κατεχόμενα. Να δω, είχανε ή όχι. Γιατί έχουν φέρει πολλές μέλισσες από πάνω, κυρίως Καυκάσιες, στην Κύπρο, έχουν αλλιώσει πάρα πολύ πληθυσμό και μάλιστα το έμαθα όχι από τον Οσμάν τον Καφτανόλο, παλιοί συμφοιτητές στην Αμερική, ο οποίος είναι υπεύθυνος της μελισσοκομείας στην Τουρκία. Τα λέμε συχνά, σε ένα συνέδριο, και ήταν εκνευρισμένος και έβρεζε τους πάντες, γιατί φέρανε μερικές χιλιάδες βασίλισσες από τον Κάφκασο στην Βόρεια Κύπρο. Και κανένας δεν γνωρίζει τίποτα. Και ήταν κατά, γιατί ξέρει σαν μελισσοκόμος και σαν επιστήμονας ότι είναι κακό, αλλά οι πολιτικές αποφάσεις είναι διαφορετικές. Αυτή τη στιγμή με το μικρό σκαθάρι είμαστε πολύ κοντά να μας έρθει και εμάς, διότι οι δύο πύλες εισόδου,
η Πάτρα και η Γομενίτσα που είναι πολύ μεγάλο εμπορικό και τα διάφορα όρια, τα σύνορα είναι ανοιχτά και φοβόμαι μήπως μας έρθει εμάς. Γι' αυτό έχει γίνει κάποια προσπάθεια και από τις υπηρεσίες συνδετικής να μπορούν να γίνουν έλεγχοι στο τέλος. Εδώ. Και τελειώνω. Σε τέτοιες υποψίες, ό,τι δείτε σκαθάρι μικρό, σε ένα βαζάκι ή στο Υπουργείο, στην Κοινωνική Υπηρεσία ή στα εργαστήρια με νοσοκομεία στη Θεσσαλονίκη και Αθηνών, ξέρουμε να τα αναγνωρίσουμε πολύ εύκολα και άμεσα αποστολή σε ένα βαζάκι με χρέωση δική μας. Βάλτε μέσα σε κούρε, στείλτε. Δεν θα πάτε τίποτα. Τελευταία, με τόσο καλό μέλη στην Ελλάδα και τα νησιά μας να βουλιάζουν στον τουρισμό, θα έπρεπε το κάθε νησί, η κάθε ομάδα παραγωγών συνεταιρισμός να συσκευάζει μέλη με καλή ετικέτα και αν δεν έχει συσκευαστήριο, μπορεί να το στείλει φασό και εσείς πώς τη γίνεται αυτό το πράγμα. Φτάνει να έχει ένα τυποποιημένο καλή ετικέτα, επώνυμο το μέλη τους, με το όνομα του παραγωγού και να έχει τα κατάλληλα άσπ και χάιζο. Και άλλο. Λοιπόν, μετά, υπάρχουν στα νησιά μας, τα λιμάνια, μπορείς να βάλεις βαζάκια μικρά, δεν είναι μεγάλο το κιλό μέλι, δεν το αγοράσει τουρίστες. Αν το συσκευάσεις σε βαζάκια του 250 γραμμάρια, θα αγοράσει ένα. Θα το φάει. Θα αγοράσει και 4-5 να πάρει και στους φίλους του ανθρώπου. Ενώ ένα ολόκληρο δεν το αγοράσει. Θέλει λίγο εξυπνάδα, θα σας τα πούνε αυτά οι υπόλοιποι, για να μπορεί να προωθεί το μέλι και να το ακριβοπουλήσουν πιο. Όχι χύμα. Τα προβλήματα είναι πάρα πολλά, δεν θα τα αναφέρω. Έτσι. Χρειάζεται σχεδιασμός κεντρικός για εξαγωγές, για τοπικός παραγωγής. Να υπάρχει επιστημονική κάλυψη σε κάθε τι που υπάρχει. Έτσι. Οι επαγγελματίες να κάνουν την δουλειά τους σωστά, με συνεταιρισμένοι κλπ. Και να υπάρχει καλή κατάρτιση των νοσοκόμων με εκπαίδευση σωστή, όχι γρήγορα σεμινάρια, αλλά συγκεκριμένα θέματα. Όχι, μπαίνουμε σε μια αίθουσα 200 άτομα, λέμε μερικά μαθήματα και φεύγουν. Αυτό έχει πάρει εδώ και 15 χρόνια και δεν λύνει το πρόβλημα. Και αντιμετώπιση των φαρμάκων σωστά, των παθήσεων και όλοι οι νοσοκομικοί φορείς να είναι σε άλλη συνεργασία. Το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, τώρα το λένε αλλιώς, που λέγανε γεωργίες. Οι συνεταιριστικοί φορείς έχουν άλλο ρόλο. Οι συνδικαλιστικοί φορείς έχουν άλλο ρόλο. Τα γεωπονικά πανεπιστήμια, σαν ιδρύματα, έχουν άλλο ρόλο. Το τα ερευνητικά Ινστιτούτα, το έργο Δήμητρα, έρευνα μόνο, εμείς έχουμε και διδασκαλία και μετάδοση στους νέους στα πανεπιστήμια τη γνώση, αλλά αυτά μαζί πρέπει να συνδυάζουν. Η Ελληνική Επιστημονική Εταιρεία, σαν φορέας επιστημονικός, και όλοι οι ιδιωτικοί φορείς, συσκευαστές, μεγάλη παραγωγή και όλα αυτά, πρέπει να είναι σε αρμονία όλοι τους. Οποιοςδήποτε κάνει του κεφαλή του, ξεφεύγει από την κοινή γραμμή. Η κοινή γραμμή είναι ο κοινός στόχος, η βελτίωση της μέλισσας, της παραγωγής και η ευημερία των νησοκόμων. Ευχαριστώ. Να πάρουμε μερικές ερωτήσεις, αν υπάρχουν για τον κύριο καθηγητή, επειδή θα πρέπει να τον αποδεσμεύσουμε. Εγώ από την πλευρά μου, παρότι παρακολουθώ την επικαιρότητα, δεν ήξερα ότι υπάρχει άνθρωπος πόλεμος μεσογειακός. Δεν ξέρω για τον πόλεμο των πετρελαίων, για τα οικόπεδα, τις έρευνες, τις γεωτρήσεις, αλλά εδώ πέρα στην Ελληνική Κύπρο γίνονται και άλλοι πόλεμοι. Είπαμε μερικά πράγματα. Την άλλη εβδομάδα στην Κύπρο θα γίνει ο χαμός και στην Βολή. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι. Τα προβλήματα είναι πάρα πολλά. Εγώ έκανα μια επιγραμματική ανασκόπηση, αλλά το να λυθούν τα θέματα αυτά και επίσης οι περισσότεροι μελισσοκόμοι έρχονται στα εργαστήρια με δείγματα μελισσών. Όταν λύσεις το πρόβλημα της σωστής βασιλοτροφίας και βελτίωσης της μέλισσας και καλή πρόληψη με απολυμάνσεις, έχεις λύσει σχεδόν όλα τα προβλήματα των ασθενειών. Γίνοντας προληπτικά, παράγεις καθαρό μέλι μετά και δεν έχεις προβλήματα με φάρμακα και τέτοια. Το ένα παίρνει το άλλο. Για τη σεράνια που είπατε, για τη σεράνια. Οι νοζενίες, οι νοζέμα άπης
που υπήρχε εδώ και δεκαετίες στην Ελλάδα, είχε κάποιο πρόβλημα, κυρίως στο τέλος του χειμώνα, χωρίς την άμεση, με διάρκεια. Από τότε που ήρθε η καινούργια νοσηλεία από την Ανατολική Ασία, που παρασιτούσε την Ινδική μέλισσα, την Άπη Σεράνα, τη λεγόμενη Νοζέμα Σεράνε, είναι πολύ πιο επιθετική γιατί είναι καινούργια αρρώστια, όχι μόνο εδώ, αλλά και στην Αμερική. Πρέπει τα τελευταία 10 χρόνια να έχει επικρατήσει και να μην υπάρχει πλέον η παλιά. Αυτό λέγεται και με μια επικοινωνία που είχα τηλεφωνική με έναν συνάδελφο στην Αμερική, μου λέει: δεν έχω πλέον την παλιά, έχω την καινούργια, η οποία μας στερίζει. Και αυτή είναι ένα από τα κύρια αίτια της κατάρρευσης. Και τον απολύω και στην Ελλάδα. Είπατε με άλλους τρόπους που αντιμετωπίζετε εκτός φαρμακευτικού. Απολυμάνσεις. Καθαριότητα, νοικοκυροσύνη, παλιές κυρίθρες, λίγη υγρασία στο νοσοκομείο και καλή ασυντροφία, ανθεκτικές στην αρρώστια. Ή στο καθαριότητα. Απολυμάνσεις. Ο κύριος, κάποια ερώτηση να κάνετε. Ναι. Πείτε μας ποιος είστε. Ο Σαματούρος ο Κώστας, είμαι Γιώργος. Κύριε καθηγητά, ήθελα να σας ρωτήσω για τη διατροφή που κάνουν στα μελίσια, την άποψή σας, τη γνώμη σας. Πώς ταΐζουν τα μελίσια και τι πρέπει εκεί να προσέχουν. Γιατί δεν υπόθηκε αυτό. Σκάλισε ένα πολύ δύσκολο πράγμα. Μια πληγή χέμουσα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή οι εταιρείες που συσκευάζουν, παράγουν τροφές και πολλαπλοφές είναι οι πιο οικονομικά εύρωστες στον τομέα της μελισσοκομείας. Είναι όλες εύρωστες. Οι τροφές που διακινούνται είναι τεράστιες ποσότητες και ευημερούν όλες. Βασική αρχή. Δίνουμε στα μελίσια, είτε είναι μικρός ο μελισσοκόμος, είτε μεγάλος, τροφές γνωστής προέλευσης. Και ο μελισσοκόμος δεν τις κάνει μόνος. Μπορεί να είναι, το έχω πει πολλές φορές και σε άλλους, λέει καλά, και εμείς οι ιδιαίτεροι τα κάνουμε. Εγώ πρέπει να την αλήθεια. Τροφές γνωστής προέλευσης. Και για αρρώστιες, αν βάλεις γύρι και μέλι, αλλά και τα σάχαρα, κυρίως τελευταίας με έρευνες που έχουν γίνει για την ισογλυκόζη, δημιουργεί πολλά προβλήματα τοξικότητας. Μειώνει τη ζωή της μέλισσας πάρα πολύ. Άρα, οι ισογλυκόζες που πηγαίνουν σαν ζαχαροζύμαρα, το χειμώνα, είναι πάρα πολύ ζημιά που να κάνει. Και είσαι μικρός μελισσοκόμος, έχεις 10 μελισσοκόμους, είμαι μικρός μελισσοκόμος, 10 μελισσές παραπάνω να κάνουν τροφή μόνο. Πάρε μια λεκάνη, κάνε ανάμειξη και κάνε. Ακούω κι άλλο, εγώ έχω 500 μελισσές, θα ασχολούμαι με αυτό. Μα εκεί να ασχοληθείς. Πάρε ένα σηματήριο των 100 κιλών, πάρε πρώτες ύλες, κάνε το μόνο σου, είναι πολύ πιο εύκολο και θα εξοικονομήσει χρήματα και θα ξέρεις τι θα δώσεις. Και θα κυρίως καλό υλικό. Δηλαδή δεν υπάρχει δικαιολογία μικρός ή μεγάλος. Η διαφορά στην έτοιμη τροφή με αυτή που θα τη φτιάξει μόνος του. Θα βάλεις αγνά υλικά και ξέρεις ότι αυτά τα υλικά είναι. Σαν τιμή, δηλαδή πάλι τα ίδια. Όχι. Μπορεί να είναι η τιμή, αλλά θα έχεις καλό σε αυτά τα άλλα υλικά. Λοιπόν, να σας πω ένα παράδειγμα. Η καλύτερη τροφή είναι το μέλι. Μετά είναι ζαχαροζύμα, άχνη ζάχαρη, ζυμωμένο με μέλι για το χειμώνα. Σιρόπι από ζάχαρη, όχι ισογλυκόζες, για το καλοκαίρι. Και μετά έχουμε τη βανίλια από σκέτη ζάχαρη, όπως κάνουμε βανίλια. Όλα τα άλλα μετά, ζαχαροζύμαρα με ισογλυκόζες, είναι πολύ κατώτερης ποιότητας. Το οποίο το αγοράζει 60 λεπτά το ευρώ, ο έμπορος και το πουλάει ένα ευρώ, κάπου εκεί δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά πρέπει να βρει κέρδος ο άνθρωπος. Πώς θα το κάνει, πρέπει να πάρει το κέρδος και λοιπά. Είναι συγκεκριμένο. Το τρώνε εύκολα οι μέλισσες. Αλλά οι μέλισσες δεν είναι. Πρέπει, έχω δει σε εταιρείες που κάνουν πολύ καλές τροφές και εταιρείες οι οποίες βάζεις την τροφή μέσα, ούτε καν πέρα και τη μισή την ρίχνουν κάτω στην κυψέλη. Και ξύνεις βλέψεις όλη η κυψέλη είναι κάτω στίβα από υπολείμματα. Διότι πρέπει να υπάρχει τα αγνά υλικά. Και καλό θα είναι όταν κάποια εταιρεία μεγάλη κάνει τροφή να πειραματιστεί λίγο τα μελίσια, να δει τι τρώνε, αναπτύσσονται. Βέβαια θέλει δουλειά να γίνει αυτό, αλλά τουλάχιστον να πάρει μια ιδέα τι ταΐζει. Λοιπόν, μια ερώτηση τελευταία. Συζητάμε πάρα πολύ γενικά για την τροφή, για την ποιότητα της μέλισσας, για τις συνθήκες διαχείρισης της μέλισσας. Δεν έχει γίνει καμία αναφορά ίσως στο είδος των κυψελών. Δηλαδή, δεν λέω τη μάχη πλαστικής κυψέλης σε ξύλινης κυψέλης.
Ξέρω πάρα πολύ καλά δηλαδή ότι και από ανθρώπους ξυλουργούς που έχω μιλήσει, ότι ίσως το καλύτερο υλικό για να φτιάξει μια κυψέλη είναι πεύκο. Με την έννοια ότι αντέχει τις εξωτερικές συνθήκες, δηλαδή μαζεύει μύκες, οτιδήποτε άλλο, και είναι πολύ πιο ελαφρύ σαν υλικό σε σχέση με το έργο που χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή. Υπάρχει ένα θέμα, θα ήθελα κάποια στιγμή να γίνει ίσως κάποια μελέτη, με κάποιο οτιδήποτε. Γιατί είναι τόσο μπερδεμένα τα πράγματα και κάποιες φορές εμείς θέλουμε να κάνουμε έργο. Να περάσουμε και εμείς την ψευδή. Δεν ξέρω εμείς ότι τι σωστά από τη μουσική και σε βάθος χρόνου. Λοιπόν, έδειξες τρία πράγματα. Πρώτον, το είδος του ξύλου. Δεύτερον, δεν βάζεις την κυψέλη κατευθείαν μέσα στις μέλισσες, αλλά την περιποιήσεις. Κάνεις βάψιμο. Καταρχήν, λινέλο μέσα έξω να συντηρείς το ξύλο. Η κυψέλη είναι ένα κόστος πολύ μεγάλο. Δεν είναι για 5 χρόνια. Μπορεί να την βάψεις σωστά, να τη συντηρείς, να σου κρατήσει 10, 20, 30 χρόνια. Ακόμη και τα εικόνια σου δεν ευγνωμονούν να την κάνεις σωστά. Μετά, σωστό βάψιμο. Είτε με χρώματα, χρώματα, είτε με χρώματα λαδοπογιές και να γίνει σωστή διαδικασία. Υπάρχουν στα βιβλία, τουλάχιστον εγώ στο site του εργαστηρίου μου, έχω όλες τις πληροφορίες πώς είναι συντήρηση. Μετά, είναι ξύλο ή πλαστικό. Εδώ είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα, γιατί όλες οι πλαστικές δεν είναι ίδιο υλικό. Κάθε εταιρεία έχει δικό της προδιαγραφικές προδιαγραφές. Τέλη Ιουνίου παραδίδει τη μεταπτυχή του διατριβή ο Κώστας, ένας μεταπτυχιακός μου, που έχει κάνει βασιλοτροφία και μελισσοκομεία επί 1,5 χρόνο, πλαστικές και ξύλινες. Δεν μπορώ να πω κάτι τώρα γιατί δεν έχει παραδώσει. Όμως, μερικές πλαστικές έχουν δείξει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα το καλοκαίρι στη ζέστη. Έχουν καλύτερη θέρμανση. Το χειμώνα έχουν διαφορετικό με την υγρασία. Οπότε, δεν είναι όλες οι πλαστικές ίδιες και όλο το ξύλο. Γι' αυτό και πρέπει προδιαγραφές σωστά. Και το κόστος είναι μικρότερο της πλαστικής. Όχι, πιο πολύ. Το θέμα είναι πώς τις ξύλινες και πνευφόρες του τις καίζουν. Τις απολυμάνεις. Την πλαστική όπως την κάψεις. Αλλά εκεί μπορεί όμως την πλαστική να την κάνεις με διάλειμμα χλωρίνης και αλκάλιο χωρίς να πάθει κάτι. Διότι είναι ανθεκτικό στα αλκάλια. Και θέλει όμως ξέπλυμα. Αναλόγως τι υλικό έχεις, θα κάνεις την απολύμανση. Και τα δύο θέλουν απολύμανση. Είτε είναι ξύλινη με άλλο τρόπο, είτε πλαστική με άλλο τρόπο. Πάντως θέλει οπωσδήποτε πάλι συντήρηση και απολύμανση.